ποδιά ρε μαλακαβέλ. Από παπούτσια, φίλε. Τι λες ρε. Χωρίς πλάκα. Τι λες ρε. Δεν σε κάνω πλάκα, ρε. Φοράς παπούτσια. Όχι ρε βλάκα χαζός, σε φορά Ποιος φοράει παπούτσια. παπούτσια μέσα στο σπίτι? Ποιος φοράει παπούτσια ρε μαλακα τρελέ. Θα πετάξει και τα παπούτσια αυτός στο μπαλκόνι. Τι να κάνεις? Τι έκανε? Πρέπει να κάνω κάτι δηλαδή. Ξέρω εγώ σηκώθηκες. Τι είμαι εδώ πέρα. Κάνω κάτι. Τι είσαι ρε μα, σαν Αφγανός είσαι, δες πως είναι το κούρεμά σου, τι έχεις πάθει ρε φίλε. Βέλ, τι φάση ρε μπρο, πας καλά. Ωραία, πού είναι? Ποια είναι? Πες ρε. Εγώ είμαι ετοιμοπόλεμη. Πρόσεχε Λίζα. Δεν κάνω κάτι ρε κορίτσια σε εσάς, όντως. Απλά δεν μπορώ ρε φίλε αυτή την κατάσταση εδώ μέσα, αλήθεια. Για βρες το πρόβλημα ρε μπρο, βρες το πρόβλημα ρε μαλάκα. Όταν είσαι ψυχοπαθή. Βρες το πρόβλημα. Δεν μπορώ ρε φίλε, αλλιώς δεν είμαι καλά. Δεν μπορείς να ακούσεις τα πατατάκια. Από κάπου μυρίζει κάτι ρε φίλε. Τι, Ωραία. Ναι, από κάποιο, δεν ξέρω. για κάνε. Εδώ ποιος άφησε ανοιχτά ρε. Ανοιχτή ήταν η πόρτα. Ναι. Ωραία, πώς θα γίνει τώρα, λίγο. Ο Just V. Τι ξέρω ρε μπρο. Ποιον είναι αυτό το κουτσί εδώ πέρα? Δικά σου είναι. Τα δικά Θυμάμαι σου προμάνε είναι. τα παπούτσια μου. Περίμενε λίγο. Αυτά είναι τα δικά σου. Πω, μπορώ αυτά βρωμάνε έτσι, να ξέρεις. Μην το Περίμενε πείσεις. λίγο. Θα σε γαμίσω. Περίμενε. Πιάσ' το ρε πάρτα. Άστα λίγο εδώ Τα πέρα. πέταξε. Δεν τα πέταξα. Άσε λίγο. Τι τα πέταξε. Δεν τα πέταξα, μπρο. Είσαι ηλίθιος. Τα πέταξε από το μπαλκόνι ρε. Αχ, Μαλάκα τι κάνει. Τα πέταξε. δεν τα πέταξα ρε. Δεν τα πέταξε ρε. Τα άφησα λίγο να ξεμυρίσουν, άστα έξω. Άστα Πας λίγο. καλά. Άστα λίγο Δεν έξω. ξεμερίσουν ρε βλάκα. Βράστε λίγο έξω. Δεν μπορώ. Αλήθεια σου λέω, έχω θέμα ρε φίλε. Εβίτα, βρωμάνε τα πόδια σου. Ναι, μπορώ να πάμε. Ωραία, δεν βρώμα τα πόδια, στα παπούτσια βρωμάνε ρε φίλε. Όντως. Αλλιώς θα βγάζει και τα πόδια της έξω. Τι είναι,